Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα Behind the Lens. Είμαι η Ιωάννα. Και εγώ ο Γιώργος και σήμερα θα σας παρουσιάσουμε ένα νέο project, αυτή τη φορά για τον πελάτη μας Εθέρες, στην Νίκητη Χαλκιδικής. Μείναμε στο χώρο 3 μέρες και θα σας δείξουμε πώς δημιουργούμε υλικό για τα social media σε αυτές τις υπέροχες βίλες. Ο στόχος μας ήταν να παρουσιάσουμε την ατμόσφαιρα αλλά και την αισθητική του χώρου μέσα από τις φωτογραφίες και τα βίντεο για τα social media. Μαζί μας είχαμε το μοντέλο Κωνσταντίνο Μπαναβάκη και 2 φίλους μας που μας βοήθησαν να δημιουργήσουμε μια πιο ζωντανή και αυθεντική ατμόσφαιρα. Ακολουθήστε μας Behind the Lens έτσι ώστε να δείτε πώς δημιουργούνται οι εικόνες που φτάνουν στις οθόνες σας. Αν σας αρέσει αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή για να μην χάσετε το επόμενο επεισόδιο. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Σιγή, νεκρική σιγή. Φτάνοντας στους Εθέρες, ξεκινήσαμε να βγάζουμε βίντεο χωρίς ανθρώπινη παρουσία στο χώρο, με την πρώτη εικόνα που αντικρίζει ο επισκέπτης όταν μπαίνει στις βίλες. Αχ, ξέχασα αυτά. Κάτω το λέω όπως το είχες πριν απλά δεξιά σου. Έτσι. Ναι, και αν μπορείς λίγο πιο εδώ ώστε να μην χάνω τελείως τα πόδια σου. Εδώ με τον Κωνσταντίνο βγάζουμε κάποιες lifestyle φωτογραφίες στο επάνω δωμάτιο, χρησιμοποιώντας μία κούπα καφέ και ένα περιοδικό. Τέλειο. Και αν μπορείς κοίτα και το περιοδικό του πας να το πάρεις. Κωνσταντίνε, θες να πας να ανοίξεις ότι βγαίνεις έξω? Κάτω. Ναι. Πάμε, αν είναι να βγεις έξω. Τέλεια, μην ακίνητος. Αν μπορείς λίγο πιο μακριά από το πρόσωπό σου. Τέλεια. Ωραία, χαλάρωσε, θα σου πω. Ωραία. Πολύ ωραία. Τέλεια! Δεξιά, αριστερά. Κοινάνε ουσιαστικά οι φιγούρες μου πισίνα και η θέα. Αυτό βλέπω. Να πάρουμε και το πουφ από εκεί. Εδώ συνεχίζουμε με κάποιες φωτογραφίες πάλι στον εσωτερικό χώρο, αλλά αυτή τη φορά έχοντας 2 ανθρώπους στο κάδρο, δείχνουμε μία ακόμα πιο ζωντανή εικόνα της εμπειρίας μέσα στο κατάλυμο. Άρτε. Αυτό είναι τέλειο. Βοηθάει να καταλάβεις τι συμβαίνει
Η ώρα πέρασε και ήταν η κατάλληλη στιγμή για να βγάλουμε κάποιες φωτογραφίες στον εξωτερικό χώρο με το θερμό φως του ηλίου την ώρα του ηλιοβασιλέματος. Ωραία. Ωραία, πάμε άλλη μια ίδια. Να ανοίξω λίγο το μπουφάν να μην είναι τόσο μαυρίλο. Οκ. Γιατί δεν έρχεστε εδώ λίγο που πέφτει ο ήλιος καλύτερα? Εκεί στον ήλιο. Λίγο πιο εδώ. Να φωτίζεστε πιο κοντά, πιο κοντά, πιο κοντά. Εκεί λέω. Ναι. Πάμε. Και γελάστε κιόλας. Ωραία βγήκε. Πάμε. Τι βγήκε πολύ ωραία φωτογραφία. Πώς να βλέπετε? Πω, είναι τέλεια. Βγήκε πάρα πολύ καλό. Δεν βλέπω καλά γιατί δεν φοράω γυαλιά, αλλά είμαι σίγουρη ότι είναι ωραία. Δεν βγήκε, κάντε. Ναι. Ναι ρε. Πολύ ωραία. Άντε, γεια. Στη συνέχεια βγάλαμε περισσότερες φωτογραφίες και όταν νύχτωσε ήταν η ώρα να πάμε να φάμε. Κάναμε και μία απαραίτητη επίσκεψη στο σούπερ μάρκετ. Ναι. Μία γεμάτη ημέρα πάντα ολοκληρώνεται με τον έλεγχο του υλικού που βγάλαμε, ώστε να σιγουρευτούμε πως όλα ήταν έτσι όπως τα θέλαμε. Με τις πιτζάμες ακόμα, βγήκαμε έξω μαζί με την κάμερα και το drone, ώστε να βγάλουμε τα υπέροχα χρώματα που είχε ο ουρανός την ώρα της Ανατολής. Home point updated. Finding a place that warms my heart again. Καλημέρα. Λοιπόν, πάω να βγάλω μερικές εξωτερικές. Κάθε γωνία είναι και φωτογραφική εδώ. Σημειωτών. Θα κάνουμε φώτος από το άλλο πόδι.
beautiful day. Σε αυτό το σημείο θα βγάλουμε μερικές lifestyle φωτογραφίες στον Κωνσταντίνο. Μ' αρέσει, επειδή έχει σταθεί πιο αριστερά στο κρεβάτι, θα βγάλω αυτό το κομμωδίνο μόνο. Οκ. Οκ. Και λίγο ακόμη πιο κοντινή. Πιάσε λίγο εφημερίδα. Άνοιξε λίγο την εφημερίδα. Έτσι. Έτσι λίγο πιο ανακατωμένο εδώ πέρα. Κοίτα λίγο την κάμερα. Δες λίγο. Ωραία φίλε. Και μία να κοιτάς έξω λίγο, δηλαδή ότι έχεις αφήσει την εφημερίδα και κοιτάς έξω. Ωραία. Και τις μπάρες. Τα παιδιά πήγαν να προμηθευτούν καφέδες, μιας και ήταν απαραίτητη, και μια πολύ ωραία έκπληξη τους περίμενε έξω από Ναι, τις αλλά εδώ θητέρες. θέλει δύση, γιατί από εδώ έχει το ήλιος. Τώρα βλέπεις είναι σκιερά. Πώς το σκέφτεσαι? Ή από πάνω. Σωστό, σωστό. Μέσα. Δες ένα Ω, κατσίκι. α, ναι. Κι άλλο. Δες, έχει μικρά. Μόλις ο Γιώργος και ο Κωνσταντίνος είδανε τα νεογέννητα κατσικάκια, με κάλεσαν και βγήκα έξω να τα φωτογραφίσω. Γαμάτο. Κοίτα το μικρούλι πως είναι. Εσύ πάρα πολύ μικρά. Γεια. Έτσι, αφού επέστρεψαν, ντυθήκαμε, φτιάξαμε ένα τσάι και βγήκαμε έξω για την επόμενη φωτογράφηση. Σε έχουμε βάλει σε δοκιμασία. Το έχεις? Ναι. Θα μ' άρεσε να έχει το περιοδικό στο χέρι του και να κάνει μια βόλτα, ρε παιδί μου, και να... Τώρα όλο αυτό βγαίνει έτσι, τι ωραία. Έλα Βασίλη. Έλα Τζορτζ φίλεϊ. Καλά εσύ? Φτάσαμε. Hello. Καλά. Καλώς ήρθατε. Σας βρήκαμε. Έπειτα από την φωτογράφηση και την βιντεοσκόπηση με το τσάι, το πρόγραμμά μας είχε να δείξουμε το φαγητό που μπορεί να απολαύσει ένας επισκέπτης δίπλα στην πισίνα. Θα το ανοίξω αργά, δεν θα σταματήσω, Αν μπορείς, κάνω ότι το ανοίγεις.
Ωραία. Τέλεια. Πω, πάμε. Τέλεια. Θα σηκωθώ να βάλω πιστόλα. Ναι. Φωτογραφίες θέλεις ή βίντεο? Βίντεο. Μπορούμε να μιλάμε κιόλας? Ναι, εννοείται. Οκ, πάμε. Ναι. Ναι. Βλέπεις την ώρα. Ευχαριστώ, Γιώργο. Εντάξει, ας φάγετε. Άντε. Εντάξει, δούλεψε σήμερα. Τέλεια. Ωραία, πάμε ξανά ένα βίντεο. Πάμε. Τέλειο. Το πρωί που ξυπνήσαμε, το πρόγραμμά μας είχε να βγάλουμε ένα βίντεο από το βουνό δίπλα στους εθέρες. Είμαστε έτοιμοι. Μ' αρέσει που είμαστε δίπλα και δεν απαντάμε. Κλείνουμε κάμερες. Κρύβουμε κινητά. Σε ακούμε από πολύ μακριά. Δεν μας ακούμε τον Γιώργο. Ένα λεπτό να δω από εκεί να βγάλω τους εθέρες από μακριά. Α, καθώς ερχόμαστε, ας πούμε. Ναι. Τέλειο. And I was running far away. Would I run off the wall someday? Nobody knows. Nobody knows. Και κάπου εδώ αυτές οι 3 μέρες τελείωσαν. Βγάλαμε το υλικό που χρειαζόμασταν και ήρθε η ώρα να χωρίσουμε. Τα μαζέψαμε. Τα μαζέψαμε και αν και έχει ζέστη, το σκοφό μου θα το βάλω. Κωνσταντίνος Μπαναβάκης. Γεια, τι κάνετε, πώς είστε, όλα καλά? Θα δείτε το vlog, θα πάρετε σοκ. Το πιστεύω, δεν το ερευνάω. Τώρα εδώ. Σαν freaking donut. Ακόπλα αντίλαλο. Μην είσαι πολύ κοντά. Γιατί... Τζακ, κούβλα πόρτο. Άσε με. Άκουσα μου φαίνεται για τσούμπα να χτίσει αυτό. Όχι, δεν θα μπεις. Κι άλλο.